Renault Clio, ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο το οποίο είναι της προηγούμενης γενιάς, αλλά είναι μια πολύ καλή λύση για όσους θέλουν να μπουν στην άσφαλτο. Το δοκιμάσαμε πρόσφατα σε μια πολύ καλή ειδική διαδρομή μέσα στην Αττική. Ένα αυτοκίνητο που ακούει και δεν παρουσιάζει ιδιαίτερες δυσκολίες στην προσαρμογή κανείς σε αυτό. Στην αόρια της ομάδας μη, που σημαίνει ανακτήσεις, αναπνοή κινητήρα, δυνατότητα για μπλοκέ υπάρχει στην κατηγορία πλέον. Πρόγραμμα νη. Renault Clio Williams, ομάδα νη. Βρισκόμαστε μέσα σε Renault Williams. Πες μας λίγα πράγματα για τα χαρακτηριστικά του αυτοκινήτου με όλες τις λεπτομέρειες που μπορούμε να δώσουμε στους τηλεθεατές μας. Το αυτοκίνητο αυτό είναι ένα αυτοκίνητο Renault Clio Williams του 1992. Είναι 2.000 κυβικά. Είναι νη, ανήκει στην κατηγορία TAF νη, χωρίς να έχει γίνει καμία περαιτέρω επέμβαση. Ως προς τον κινητήρα πάντα. Ως προς τον κινητήρα και ως προς τα τεχνικά χαρακτηριστικά βαδίζουμε πάντα σύμφωνα με αυτά που μας επιτρέπει ο κανονισμός από την ΕΘΑ. Είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο ήδη έχει συμπληρώσει 12 χρόνια ζωής. Από αναρτήσεις τι φοράει? Αναρτήσεις φοράει Bilstein. Από μετάδοση? Από μετάδοση δεν φοράει τίποτα. Είναι normal τελείως το σασμάν, normal τελείως το διαφορικό. Στα όρια του νη που επιτρέπει. Στα όρια του TAF. Ως προς την αναπνοή του κινητήρα έχουμε κάτι να προσθέσουμε? Όχι. Είμαστε ακριβώς όπως λέει η ομολογασιόν. Δεν έχει παραποιηθεί τίποτα, δεν έχει προσθεθεί τίποτα, δεν έχει αφαιρεθεί τίποτα. Ανάφλεξη? Αυτή που φοράει από τη μαμά του. Renault Sport πρόγραμμα? Νη. Πρόγραμμα είναι Renault Sport νη. Το οποίο τι του δίνει αυτό, τι υποδύναμη του δίνει? Η υποδύναμη δεν ξεπερνάει τους 170 ύπους. Μάλιστα. Και με βάρος αμαξώματος? Βάρος αμαξώματος είναι λίγο πιο βαρύ από ό,τι επιτρέπει η ομολογασιόν. Συν το βάρος βέβαια του πληρώματος. Το οποίο από ό,τι βλέπουμε δεν είναι καθόλου. Δυστυχώς, αλλά είναι ευκαταφρόνητο. Βέβαια. Ο Αντώνης Φιδοπιάστης είναι οδηγός του Άγγελου Λεμονή. Πες μας φέτος, Αντώνη, τι κάνατε στο πρωτάθλημα? Φέτος, επειδή ξεκινήσαμε αργά, υπήρξε μια ατυχία πρόπερση και το αμάξι βγήκε πολύ αργά από το συνεργείο. Κάναμε ελάχιστους αγώνες, όμως πήραμε τη δεύτερη θέση στο Αττικό, στο Παλάδιο και την τρίτη θέση στο Αττικό. Το αποτέλεσμα ήταν να τερματίσουμε τρίτη στο κύπελλο ασφάλτου στη Νήτρια και ο Άγγελος Ενανόδος στους οδηγούς και εγώ στους συνοδηγούς. Παλιότερα τι είχατε κάνει?
η περσινή χρονιά δεν μπόρεσε να περπατήσει λόγω ατυχίας. Η προπέρσινη χρονιά όμως μας είχε βγάλει δεύτερος πάλι στην Ιτρία, με καλύτερο τερματισμό την τρίτη θέση στο Ράλι Έλμπα. Μάλιστα. Από τον ανταγωνισμό στο πρωτάθλημα, στο κύπελλο ασφάλτου πιο συγκεκριμένα, ειδικά τη χρονιά που έρχεται, έχουμε κάποιες πληροφορίες, θα έχει φέτος κληρώσει να βρούμε από αυτοκίνητα, από αντιπάλους? Έχει αρχίσει φέτος και ξαναμαζεύει κατηγορία κόσμο. Ένας πάρα πολύ καλός αντίπαλος και μεγάλος θεωρείται ο Γιώργος ο Κοσμόπουλος από το Βόλο, ο οποίος είναι εξαιρετικός οδηγός. Εδώ προχωράμε σε μια δοκιμή. Που δεν πρέπει να αφήνει κανείς ποτέ φαντάζει. Και οπωσδήποτε 170 ύπη σε συνδυασμό με το βάρος του αυτοκινήτου δεν είναι μια καθόλου ευκαταφρόνητη ισχύς και αυτή normal βέβαια κατηγορία. Σε ένα δόστρωμα το οποίο είχε αρκετές ανομαλίες, όπου κανείς μπορεί να δοκιμάσει και να αξιολογήσει τα ασφάλτινα αυτοκίνητα κατά τον καλύτερο τρόπο.